ζει Κύριος ο Θεός και θα ζει αιωνίως. Πόσες φορές σας ήρθε ο πόθος για ελευθεριά? Πόσες φορές σας ήρθε ο λογισμός ότι πρέπει να κάνουμε αγώνα, σοβαρό αγώνα? Πόσες φορές σας ήρθε η φλόγα μέσα στην καρδιά ότι θα πρέπει να περπατήσουμε κι εμείς στα ελεύθερα βουνά της πατρίδος και να δώσουμε και εμείς με τη σειρά μας τον αγώνα όπου το δώσανε και οι προγόνοι? Πόσες φορές σας ήρθε η φλόγα αυτή της πίστεως να καίει στην καρδιά σας και αυτό να θέλετε να το περάσετε παντού? Υπάρχει τείχος διότι υπάρχει ποταγή. Υπάρχει τείχος διότι υπάρχει η προσκύνηση στους εχθρούς της πίστεως και της πατρίδος. Όμως όλα μπορούν να συμβούν σε μία στιγμή, σε μία ημέρα, σε μία νύχτα, εάν τόσο πολύ το ποθούμε και αν αφιερωθούμε για αυτό το σκοπό, για αυτό τον ιερό σκοπό όπου τον έχει σκεπάσει το πέπλο της σκλαβιάς και της υποταγής. Όλα μπορούν να αλλάξουν εάν ζητήσουμε τη χάρη του Θεού, να ομοιάσουμε στους προγόνους όπου με ηρωισμό, με θυσία και αγώνα περπάτησαν σε αυτά τα ελεύθερα βουνά της πατρίδος, περπάτησαν σε αυτά τα ελεύθερα μονοπάτια της πατρίδος και πολέμησαν στα μονοπάτια της ελευθερίας και της ομολογίας. Θα πρέπει να το ποθούμε συνεχώς, να το ζητούμε, διότι αυτό είναι ιερός σκοπός. Είναι ιερός σκοπός και πρέπει να ολοκληρωθεί. Ήρθε η σειρά μας να δώσουμε κι εμείς την ομολογία μας. Ήρθε η σειρά μας να δώσουμε κι εμείς ένα ορθόδοξο πολεμικό παρόν όπου θα το γράψει η ιστορία. Ήρθε η σειρά μας να σταθούμε κι εμείς απέναντι από την ιστορία και με ηρωισμό και με θυσία να δώσουμε την απάντηση, αυτή τη διαχρονική απάντηση όπου δώσαν και οι προγόνοι. Να ακουστεί και πάλι το όχι της αντίστασης, το διαχρονικό όχι της αντίστασης. Μη σκέφτεστε πόσοι είμαστε. Είμαστε τόσοι όπου φτάνουν για να πετύχουμε το σκοπό μας, το σκοπό της λευτεριάς. Αλλά ακόμη και αν δεν συμβεί αυτό, θα έχουμε πετύχει το ανώτερο, όπου είναι ο σκοπός της θυσίας. Και αυτό είναι το ανώτερο, διότι είναι εύκολο να κάνεις υποταγή για να ζήσεις, για να ζήσεις σε αυτό το ψεύτικο κόσμο. Αλλά το ανώτερο είναι να θυσιαστείς για να ζήσεις στην αιώνια ζωή, εκεί που ζουνε οι ήρωες και οι Άγιοι. Γι' αυτό ετοιμαστείτε, γιατί το ραντεβού απέναντι στην ιστορία είναι πολύ κοντά και πρέπει να είμαστε παρόν. Και αλίμονο σε αυτούς όπου θα λείψουν από την διαχρονική αυτή συνάντηση, αλίμονο σε αυτούς όπου θα λείπουν από αυτό το διαχρονικό ιστορικό ραντεβού, όπου μας καλεί ο χρόνος της ιστορίας για να σταθούμε αντάξει των προγόνων, αντάξει των Αγίων και να κάνουμε αυτό που πρέπει. Αλίμονο σε αυτούς όπου θα λείπουν, διότι η απουσία τους θα δηλώνει προδοσία. Η ώρα ήρθε και είναι τώρα, ή τώρα ή ποτέ.